Θα σηκώσετε μία από τις δύο κάρτες. Επιλέγουμε ποια κάρτα. Εμείς επιλέγουμε. Βέβαια, οι άλλοι δεν ξέρουν ποια κάρτα. Το κάνουμε κρυφά. Δεν ξέρουν ποια κάρτα θα επιλέξουμε. Σηκώνετε την κάρτα ψηλά και τη δείχνετε στους υπόλοιπους. Κόκκινο, κόκκινο. Δύο οι μαύρες, τέσσερα οι κόκκινες. Δύο, τρία. Ωραία. Για να δω πέντε κόκκινες. Δεν ανταγωνιζόμαστε. Φαντάζομαι ότι σας μοίραζα πέμπτο. Να παίξει πρώτος αυτός που την πρώτη φορά παίξε δεύτερος. Ωραία. Την ευκαιρία να γνωρίσουν ένα συναρπαστικό κόσμο γνώσης είχαν οι μαθητές και οι μαθήτριες από την περιοχή της Αλεξανδρούπολης, συμμετέχοντας στις ημέρες γνωριμίας με τα μαθήματα του Κέντρου για Χαρισματικά και Ταλαντούχα Παιδιά του Κολεγίου Ανατόλια. Μιλώντας στην κάμερα της Δέλτα Τηλεόρασης, η διευθύντρια του Κέντρου για Χαρισματικά και Ταλαντούχα Παιδιά, Δ. Γεωργία Τσούλφα, τόνισε ότι στις ημέρες γνωριμίας τα παιδιά θα έχουν τη δυνατότητα να εξερευνήσουν ένα συναρπαστικό κόσμο απόκτησης γνώσης μέσα από πρωτότυπες εκπαιδευτικές δραστηριότητες και νέες εμπειρίες μάθησης, σύμφωνα με τα πρότυπα του Αμερικάνικου Πανεπιστημίου Τζον Χόπκινς. Το Κέντρο για Χαρισματικά και Ταλαντούχα Παιδιά του Κολεγίου Ανατόλια εντοπίζει μαθητές με αυξημένο ακαδημαϊκό δυναμικό και τους προσφέρει εξωσχολικά προγράμματα. Είναι μία σύμπραξη του Κολεγίου Ανατόλια με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και την τεχνογνωσία και εμπειρία στην εκπαίδευση και υποστήριξη χαρισματικών παιδιών του Πανεπιστημίου Johns Hopkins. Οι ημέρες γνωριμίας είναι για να έρθουν σε επαφή τα παιδιά με το πρόγραμμα και τα μαθήματα του κέντρου, έτσι ώστε να μπορέσουν σε δύο εβδομάδες, στις 18 και τις 19 Φεβρουαρίου, να πάρουν μέρος στις εξετάσεις του Κέντρου για Χαρισματικά και Ταλαντούχα Παιδιά. Η επιτυχία στις εξετάσεις αυτές δίνουν πρόσβαση στα παιδιά, στους μαθητές, σε όλα τα προγράμματα του κέντρου που μπορεί να είναι διαδικτυακά, Σαββατοκύριακο ή και θερινά. Το σημαντικό βέβαια είναι ότι υπάρχει ένα μεγάλο πρόγραμμα υποτροφιών για το θερινό μας πρόγραμμα και ιδιαίτερα για την περιοχή της Αλεξανδρούπολης και της Ροδόπης υπάρχουν φέτος επιπλέον υποτροφίες έτσι ώστε τα παιδιά ανεξάρτητα από την οικονομική τους από την οικονομική κατάσταση της οικογένειας, να μπορέσουν να βιώσουν μια μοναδική ακαδημαϊκή εμπειρία το θερινό πρόγραμμα του κέντρου. Τέλος, η Δ. Γεωργία Τσούλφα τόνισε ότι οι εξετάσεις είναι στα ελληνικά, δεν χρειάζονται προετοιμασία και απευθύνονται σε μαθητές από Δευτέρα Δημοτικού έως και Τρίτη Γυμνασίου. Ενώ υπογράμμισε ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα δεν απευθύνεται μόνο σε αριστούχους μαθητές, αλλά σε όλα τα παιδιά τα οποία διαθέτουν εύρος και ταχύτητα σκέψης και έχουν περιέργεια για νέες γνώσεις. Είναι εξετάσεις που δεν χρειάζονται προετοιμασία, είναι στα ελληνικά, εξετάζονται τα παιδιά στην αντιληπτική ικανότητα, δηλαδή στην γλωσσική και μαθηματική λογική, δεν έχουν σχέση με την ύλη του σχολείου, οπότε να μην ανησυχούν τα παιδιά ότι χρειάζεται να διαβάσουν για αυτές τις εξετάσεις. Και επίσης οι εξετάσεις αφορούν μαθητές από Δευτέρα Δημοτικού μέχρι Τρίτη Γυμνασίου και οι εξετάσεις αυτές δεν έχουν σχέση με την σχολική επίδοση των μαθητών. Θα το διευκρινίσω αυτό λέγοντας ότι δεν στοχεύουμε να εντοπίσουμε τους αριστούχους μαθητές μόνο, αλλά και αυτούς που έχουν ευστροφία, βάθος και εύρος και ταχύτητα σκέψης, που έχουν μια ακόριστη περιέργεια, ζωηρή φαντασία, πρωτοτυπία, δημιουργικότητα. Δεξιότητες που είναι πολύ σημαντικές, θεωρούνται δεξιότητες του 21ου αιώνα και φυσικά εκτός από το γνωστικό υπόβαθρο, ένα πρόγραμμα, φυτώντας ένα πρόγραμμα του Κέντρου για Χαρισματικά και Ταλαντούχα Παιδιά, καλλιεργούνται και όλες αυτές οι σημαντικές δεξιότητες, τόσο απαραίτητες, όχι μόνο για τη σχολική και ακαδημαϊκή πορεία των παιδιών, αλλά και τη μελλοντική του ζωή εν γέννη.